Βάλα την γκολ με ένα λιγότερο, δίκαιο. Ρε κυνήγα το λάθος σου, κυνήγα! Σας γαμάω. Ποιους? Εσάς. Πέναλτι! Πέναλτι! Δουλεύουμε αύριο. Δουλεύουμε αύριο. Γιατρέ, ένα γιατρό. Γεια σου ομάδα. Μισθόρι έτσι, έτσι, εγώ. Πόσο είναι? Με 12 πόντο. Έτσι, έτσι, έπαιρνα έτσι. Άλλαξε Μπιλ. Ωραία. Με τα πόδια τώρα, με τα πόδια. Γι' αυτό είμαι εδώ. Μην πάρει, μην πάρει. Μπράβο, μπράβο. Μέσα, μέσα, όπου πάει. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Πέναλτι, πέναλτι. Μπράβο, μπράβο. Αλέξη, Αλέξη, κάτω. Χέρι! Όχι, παίξε. Πάνε, μη σουτάρει, πάνε. Ούψις. Φωνή μου, είμαι άρρωστος. Θες να πω? Όχι. Πανελάκι βάλε. Τράβα φλανέλα μαλάκα. Δεν πειράζει καλαγιάρι. Ένα τσιγαράκι. Φωνή μου πάει τελείως. Φωτογραφία. Ναι. Σας γαμάω. Ποιους? Εσάς. Τους viewers. Κάντε subscribe φόγκους. Όλα τα λάχανα, όλα χαρχαρχα. Του μένιου, χαρχαρχα. Το μπαξέ του μένιου, τα λάχανα εκεί, όχι εδώ. Ανέβα. Μην ήταν ανοιχτή στο κάτω, μην ήταν ανοιχτή. Μπράβο ρε. Βάλα την γκολ με ένα λιγότερο, δίκαιο. Μπράβο ρε. Το Σπύρο. Μη σουτάρει. Τι σε κάνει ρε. Αυτό είναι. Μπράβο ρε. Ρε μαλάκα δεν θα περάσει, μίγα ρε μαλάκα θα περάσει. Σου λέω ρε μαλάκα πονάνε ρε μαλάκα τα πόδια. Δεν το ήξερα ρε μαλάκα. Πονάνε ρε μαλάκα. Ω, πούτσα. Δεν έκανα τάκλιν εγώ. Τον κλώτησα. Ο πατέρας μου μιλεύει στη ράδι. Απογορεύονται τα τάκλιν. Τα τάκλιν απογορεύονται. Γιατί δεν κάνεις δύο έτσι. Δεν το ξέρω ρε. Παίξτε ρε μαλάκα. Επίθεση κάνουμε. Δεν βλέπω κανένα στην επίθεση, γι' αυτό το λέω. Πάνε. Άργησα! Καμώ! Μπερδεύτηκα, φταίω. Αντανακλαστικά ήταν. Δύο είναι εμείς τώρα, πώς πάει αυτό. Κάτσε ρε μαλακά. Πες μου. Τι μου λέει μαλάκα κάτσε.
Ρε κυνήγα το λάθος σου, κυνήγα! Βγες Μπιλ! Μπράβο, δεν πειράζει, καλό ήταν. Φάουλ. Όχι, δεν είναι, μαλάκα, δεν έπεσε. Δουλεύουμε αύριο. Φίλε, δουλεύουμε αύριο, έτσι. Μες στην περιοχή. Έλα. Αυτό είναι, δεν περνάει. Πού να περάσει, πέρασε, μαλάκες. Ελάτε και οι 10! Να σκυλάρουμε. Σκυλάρουμε. Look at Randy Orton slithering. Watch out. Here's the cover. Μπράβο! Πού θα πας τώρα, πώς θα την πάρω σε σένα? Για να περάσει από μένα. Καθεστάκι τώρα. Είναι απλά τα μαθηματικά. Γιατί είμαι και ψηλός άντρας. Μην τρέξει λίγο. Μην. Ναι. Αμάν, ξυλοκόπος. Ήταν πολύ. Ναι. Γιατρέ. Ένα γιατρό. Μπράβο ρε Λέλο. Κοντίνει. Πάμε babies. Δωρεάν. Όχι, εντάξει. Μην κάνεις κίνηση, μη. Nice, καλό, εντάξει. Αφού καλό ήταν. Έφεξε, δεν ήρθαν. Έχουμε 3-3 δικαιό. Ισοπαλία, ναι, τέλος. Τους βάλει στο επόμενο γκολ. Κερδίσαμε. Αϊ. Παίξε. Παίξε, συν 10. Παίξε. Τώρα τέλος. Like, subscribe στο OnlyFans.